curing del limbo. Ήταν ένα πρόγραμμα που με βοήθησε πάρα πολύ για να βρω δουλειά. Όταν έμαθα γλώσσα, είχα δυσκολίες να βρω δουλειά, να φτιάχνω βιογραφικό. Με βοήθησαν να βρω δουλειά, να έχω μια κανονική ζωή, normal. Και άλλα πράγματα, εκεί έκανα μαθήμα για ελληνικά, πιο ψηλά από αυτό που ήθελα. Έκανα μαθήμα των ελληνικών, έκανα σεμινάρια, έκανα κάτι πράγματα που ήταν για την τέχνη. Με βοήθησαν πάρα πολύ. Ζωή μου στην Ελλάδα τώρα είναι μια χαρά. Όχι μια χαρά, αλλά είμαι ευχαριστημένος. Νιώσω καλά. Υπάρχουν κάτι πράγματα που τον αγαπάω, τον θέλω. Δουλεύω. Θα μάθω κάθε μέρα περισσότερα πράγματα. Όταν θα μάθεις μια καινούρια γλώσσα, σου δείχνει καινούρια πράγματα από την κουλτούρα, από την ιστορία. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Η Ελλάδα έχει πράγματα που μιλάνε με την ψυχή μου. Είναι άλλο κουλτούρα, διαφορετικές με τις άλλες χώρες στην Ευρώπη. Εμένα αυτό μου άρεσε πιο πολύ. Και είναι πιο πολύ ζεστοί οι άνθρωποι. Δεν ξέρω, αλλά νιώσω ψυχολογικά νιώσω καλά στην Ελλάδα. Εγώ δεν μπορώ κάπου σαν Γερμανία, κάπου σαν Σουέδια. Δεν είναι εμένα, δεν λέω είναι λάθος, είναι που είναι καλύτερα, αλλά δεν είναι για μένα. Στην Ελλάδα έχω κάτι πράγματα που με αυτά νιώσω καλά. Ζωή στην Ελλάδα για μερικά πράγματα μοιάζει με την Τεχεράνη, με τον Ιράν. Για παράδειγμα για τον φαγητό, για τον παρά που κάνουμε με τους φίλους. Αλλά έχουν και πολλά πράγματα που είναι διαφορετικό, επειδή εκεί είναι δικτατορία. Στην Ελλάδα έχουμε κάποια ελευθερία. Εννοείται, έχουμε και διαφορετικά πράγματα. Αλλά εμένα μου άρεσε πιο... εντάξει, μου έλειψε παρτίζα μου. Όμως μου άρεσε πιο πολύ η ζωή στην Ελλάδα. Και αν καμία φορά να γίνει ελεύθερη η χώρα μου, μόνο θέλω να ταξιδεύω και να γυρίσω. Δηλαδή να είμαι μισό-μισό. Πίεση πάντα. Από τότε που ήμουν μικρός, ήταν αγαπημένο μου πράγμα. Και με βοηθάει να πω αυτό το που δεν μπορώ να πω με τα λόγια. Δηλαδή πάντα, αν και είχα σχέση, αν και ήμουν με οικογένειά μου, δεν μπορούσα να πω με τα λόγια αυτό που ήθελα. Πάντα με βοήθησε η πίεση. Όταν έχω δυσκολίες, μπορεί λίγο καιρό στην αρχή να μην είμαι καλά, όμως θα προσπαθώ ξανά να χαμηλώ.